Το έλαιο γιασεμιού δεν είναι απλώς ένα άρωμα. Για αιώνες στην Ασία θεωρείται ένα πανίσχυρο φυσικό βοήθημα για την κατάθλιψη, το άγχος και την ορμονική ισορροπία. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε γιατί αυτό το έξυπνο έλαιο ονομάζεται Βασίλισσα της Νύχτας και πώς μπορεί να αλλάξει την καθημερινότητά σας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Τι είναι το έλαιο γιασεμιού? Το έλαιο γιασεμιού εκχυλίζεται από τα ευαίσθητα λευκά άνθη του φυτού με τη βοτανική ονομασία Jasminum officinale, ενώ η ελληνική ονομασία είναι Ιασμος ο φαρμακευτικός. Σε αντίθεση με άλλα έλαια, το γιασεμί απαιτεί μια πολύ προσεκτική διαδικασία εκχύλησης για να διατηρηθεί το πλούσιο γλυκό άρωμά του. Στην ολιστική ευεξία λατρεύεται για την ικανότητά του να ηρεμεί το νευρικό σύστημα και να τονώνει την αυτοπεποίθηση. Πώς λειτουργεί? Η έρευνα δείχνει ότι το γιασεμί επιδρά άμεσα στο νευρικό μας σύστημα, είτε μέσω της αρωματοθεραπείας, είτε μέσω του δέρματος, επηρεάζει βιολογικούς παράγοντες όπως ο καρδιακός ρυθμός, η θερμοκρασία του σώματος και η αρτηριακή πίεση. Τα 10 κύρια ωφέλη. Πρώτο όφελος, κατάθλιψη και άγχος. Μελέτες έδειξαν ότι η χρήση του για 8 εβδομάδες βελτιώνει τη διάθεση και μειώνει τα σημάδια χαμηλής ενέργειας. Διεγείρει τα κύματα Β στον εγκέφαλο που ελέγχουν τα συναισθήματα, κάνοντάς μας να νιώθουμε πιο ξύπνοι και θετικοί. Δεύτερο όφελος, φυσικό αφροδισιακό. Αυξάνει τη λίμπιντο και τη σεξουαλική ευεξία. Σε αντίθεση με τα ηρεμιστικά, το γιασεμί σας κάνει να νιώθετε ζωντανοί και σε εγρήγορση, ενισχύοντας τη ρομαντική διάθεση. Τρίτο όφελος, ενίσχυση ανοσοποιητικού. Έχει αντιϊικές και αντιμυκητιακές ιδιότητες. Στην Ασία χρησιμοποιείται αιώνες για μολύνσεις του αναπνευστικού και του δέρματος. Βοηθά στον καθαρισμό της βλένας και στην ταχύτερη επούλωση πληγών. Τέταρτο όφελος, καλύτερος ύπνος. Λειτουργεί ως φυσικό καταπραϊντικό. Ο συνδυασμός του με λεβάντα μειώνει τους καρδιακούς παλμούς και προδιαθέτει το σώμα για έναν βαθύ ήρεμο ύπνο. Πέμπτο όφελος, εμεινόπαυση και προεμεινορροϊκό σύνδρομο. Λειτουργεί ως φυτοϊστρογόνο, βοηθώντας στην εξισορρόπηση των ορμονών. Μειώνει τις εξάψεις, τους πόνους της περίοδου, την ακμή και την κυκλοθυμία. Έκτο όφελος, συγκέντρωση. Αν έχετε μια δύσκολη παρουσίαση ή εξετάσεις, εισπνεύστε λίγο γιασεμί. Αυξάνει τη θερμοκρασία του σώματος και τη δραστηριότητα του εγκεφάλου που απαιτείται για ενεργή μάθηση. Έβδομο όφελος, η υγεία του δέρματος. Είναι μαγικό για την ξηροδερμία, την αντιγύρανση και τη φλεγμονή. Προσθέστε το στην κρέμα προσώπου σας για να ισορροπήσετε τη λιπαρότητα και να μειώσετε τις ρητίδες. Όγδοο όφελος, για τα μαλλιά. Καταπολεμά την ξηρότητα και χαρίζει απίστευτη λάμψη στην τρίχα. Ένατο όφελος, μασάζ. Ανάλογα με το τι θα το αναμίξετε, π.χ. με μέντα για ενέργεια ή με λεβάντα για χαλάρωση, το γιασεμί είναι το ιδανικό λάδι πάσης για ανακούφιση από πόνους. Δέκατο όφελος, αντί για χημικά αρώματα, χρησιμοποιήστε το γιασεμί στους καρπούς σας. Είναι ζεστό, λουλουδάτο και διαρκεί πολύ. Συνταγή για σπιτικό άρωμα γιασεμιού. Δείτε τι θα χρειαστείτε. 30 σταγόνες έλαιο γιασεμιού. Από 5 σταγόνες έλαιο βανίλιας, λεβάντας και πορτοκαλιού. 2 κουταλιές βότκα ως βάση. 1 κουταλιά ανθόνερο πορτοκαλιάς. Οδηγίες. Ανακατέψτε τα υλικά και αφήστε τα σε σκοτεινό μέρος για 2 μέρες και έτοιμο. Προσοχή όμως!
Παρόλο που το έλαιο γιασεμιού είναι ασφαλές, αν έχετε ευαίσθητο δέρμα, αραιώστε το με λάδι καρύδας ή αμυγδάλου. Αν είστε έγκυος, συμβουλευτείτε τον γιατρό σας, καθώς επηρεάζει τις ορμόνες. Το γιασεμί είναι μια επένδυση στην ψυχική και σωματική σας υγεία. Δοκιμάστε το και αφήστε τη βασίλισσα της νύχτας να φέρει φως στη διάθεσή σας. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τις ευεργετικές ιδιότητες των συστατικών που είδαμε σήμερα, στο κανάλι μας θα βρείτε μια ολόκληρη βιβλιοθήκη γνώσης. Από τις απίστευτες χρήσεις της λεβάντας και της μέντας, μέχρι τα μυστικά του ελαίου καρύδας και τις θεραπευτικές ιδιότητες των αιθέριων ελαίων, έχουμε ετοιμάσει αναλυτικά βίντεο που θα σας εκπλήξουν. Ακόμα και για τη χρήση της βότκας στις σπιτικές συνταγές μας υπάρχει σχετική ενημέρωση. Πάρτε μια μικρή γεύση στην οθόνη σας και αν θέλετε να τα δείτε όλα, οι σύνδεσμοι σας περιμένουν στην περιγραφή ακριβώς κάτω από το βίντεο.